Άντες που γυρνά, αν σε κοιτάζει με μια νάρια αγκαλιά, πες την αλήθεια απόψε, μη με λυπηθείς. Πες μου φεγγάρι μου, μόνο εσύ μπορείς. Φεγγάρι μου να ψάξεις να τον βρεις και να του πεις πως δεν θα αντέξω, δεν θα ζήσω. Φεγγάρι μου στον δρόμο του να πεις και να του δείξεις πως να δει σε μένα πίσω. Μα αν αυτός φεγγάρι μου αρνηθεί, αν μη ξημεράσεις ας τη νύχτα να με πάρει, θα φύγουμε μαζί πριν την αυγή κι ας το κοιτάζω από ψηλά. Πες μου φεγγάρι μου, τι βλέπεις τελικά? Όλα τα βλέπω. Ποιο αλοχάδι, ποιο φιλί το να συντροφεύει? Στην αλήθεια απόψε, όσο κι αν πονά, πες μου φεγγάρι, μια καρδιά το ταξιδεύει. Αχ παιδιά, θα σας τα λέω, θα σας τα πω. Φεγγάρι μου να ψάξεις να τον βρεις και να του πεις πως δεν θα αντέξω, δεν θα ζήσω. Φεγγάρι μου στον δρόμο του να πεις και να του δείξεις πως να έρθει σε μένα πίσω. Μα αν αυτός φεγγάρι μου αρνηθεί, μη ξημερώσεις ας τη νύχτα να με πάρει, θα φύγουμε μαζί πριν την αυγή κι ας το κοιτάζω από ψηλά. Καρδιάς μου τα νερά βουλιάζει μοναξιά. Και να γίνονταν μια φορά να μου στη δική του αγκαλιά. Αχ, και να μπορούσα άραγε το αγόρι μου κοιμάται πάλι στα φιλιά και με θυμάται. Άραγε το αγόρι μου πονά, να ξέρα ακόμα αν μ' αγαπά. Και να γίνονται τα φιλιάγε και με θυμάται. Γιατί όχι, άρα και το αγόρι μου πόνα, να ξέρα ακόμα αν μ' αγαπά. Δεν ήσουν έρωτας, δεν ήσουν έρωτας, εσύ μου κοπάς. Δεν ήσουν έρωτας, δεν ήσουν έρωτας, δεν ήσουν έρωτας, εσύ σου κοπάς. Έχεις βρει αγάπη άλλη, φταίω μόνο εγώ που έχω αδυνατή ψυχή. Δεν με σ' αδικώ που το ποτέ δεν θα είναι πάλι, και μια ζωή θα με παιδεύει εκείνο το γιατί. Ποιο Θεέ μου ετούτο το ποτήρι, μη ξημερώσει αφού πια δεν μ' αγαπάς. Ποτέ δεν μου κάνες κανένα μου χατήρι. Δεν ήσουν έρωτας, δεν ήσουν έρωτας, δεν ήσουν έρωτας, εσύ μόνο με ποτάς. Δεν ήσουν έρωτας, δεν ήσουν έρωτας, δεν ήσουν έρωτας, εσύ ήσουν κολμός. Όπως σου φέρεται, μα μην του δίνεις τόση αξία. Το εκμεταλλεύεται. Και επιτέλους πάψε να αυτοτιμωρείσαι που δεν μπορέσες να είσαι αυτό που ήθελε. Μην ξεχνάς, πολύ καλύτερη του είσαι. Πάψε πια να απολογείσαι για ό,τι γίνεται. Και επιτέλους πίστεψε στον εαυτό σου, άκουμε για το καλό σου, ζήσε όπως θες. Θα πρέπει άλλος να αγαπάει αυτό που είσαι, πάψε πια να προσπείσαι πως για όλα θες. Σωτήρι. Έχω συνηθεί εγώ να κάνω απ' την αρχή μεγάλα όνειρα για αγάπες που είναι λίγες, και να πουλιώνω σαν χαρτόνι στην βροχή που με βαρεθήκες και σ' άλλη αγάπη πήγες. Ακάρι στην καρδιά δεν μ' αγαπάς, κι ας ήμουν αγκαλιά να καταλήξεις. Να σκορπάς φιλιά με ημερομηνία λήξης. Αγάπη στην καρδιά δεν μ' αγαπάς, κι ας ήμουν αγκαλιά να καταλήξεις. Στο αίμα σου το έχεις να σκορπάς φιλιά με ημερομηνία λήξης. Ευχαριστώ πολύ. Λέτε ρε παιδιά σωρά. Για δες εκεί. Να σου πω, αυτά τα συνδυματικά με αυτό κομμένα, έτσι. Κοίτα, η εκπομπή είναι δική σου, αλλά θα μας επιτρέψεις τουλάχιστον για απόψε να έχουμε τα συνθηματικά μας. Ναι, αλλά κάτι να δώστε κάτι, ένα τυράκι, να καταλάβουμε κάτι. Σου έδωσε τι τυράκι, εδώ σου έδωσε ολόκληρο το κεφάλι. Μα από πάνω λες, αυτή είναι εσύ, τις κάνεις έτσι, κάνεις. Αφού έχουμε παρελθόν. Παιδιά, δεν ξεκινάμε καλά, σας το λέω. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους Έλληνες Απανταχού. Πριν μερικά χρόνια την είχα γνωρίσει εδώ από κοντά πρώτη φορά σε ένα αφιέρωμα του Παρίου και εντυπωσιάστηκα, ομολογώ. Γιατί σαν τραγουδίστρια την ξέρουμε, ήταν γνωστή σε όλους μας, αλλά εντυπωσιάστηκα γιατί είδα έτσι ένα πάρα πολύ λαμπερό πλάσμα, αλλά ταυτόχρονα περίεργη, σεμνή. Σαν πιτσιρίκι μου φάνηκε έτσι περίεργο. Πιτσιρίκι, την έλεγα, θυμάσαι. Εγώ θυμάμαι, έχουν περάσει 10 χρόνια από τότε. Και έτσι λέω: άμα ανελικιωθείς, θα κάνουμε εκπομπή μαζί. Τώρα το κορίτσι είναι πια σε ηλικία γάμου και λέω: θα το πραγματοποιήσω. Ναι. Λοιπόν, απόψε η Νατάσα με αγαπημένους της και αγαπημένους μας φίλους θα μας ταξιδέψει σε δικές της επιτυχίες και σε αγαπημένα δικά της κλασικά λαϊκά τραγούδια. Ωραία βραδιά. Εντάξει. Δεν ξεκινήσαμε καλά, αλλά θα το φέρουμε εμείς. Εκτός αν μας βάλεις, το κόλπο. Γιατί δεν μπορώ να θα γίνουν θέματα που δεν τα φαντάζεται κανείς. Εγώ θέλω να γίνουν θέματα απόψε. Πρωτοσέλιδα. Κοριτσάκι μου. Να πω αγοράκι μου. Αγοράκι μου. Καλώς μου ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη. Είμαι και ευσυγκίνητη, αλλά είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη απόψε. Πρωτίστως γιατί είμαι δίπλα σου. Δεν θέλω να πω δευτερευόντως. Θέλω να πω πάλι πρωτίστως γιατί είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που με τιμούν. Γιατί για μένα είναι μεγάλη τιμή να. Έρχομαι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση όταν πρόκειται να προσκαλέσω κάποιους ανθρώπους. Γιατί κάποιοι μπορεί να μην μπορούν, κάποιοι μπορεί να μην θέλουν. Αλλά ήθελα έτσι να είναι άνθρωποι που εκτιμώ βαθιά, που αγαπώ και που θα ήθελα αυτή η εκπομπή, όπως και όλες που κάνεις βεβαίως, να είναι πολύ, πολύ ζεστή, πολύ οικογενειακή, πολύ αγαπησιάρικη. Να πούμε τα μυστικά μας με τη Βίκυ. Να τα πούμε και στον κόσμο, άμα κάποια στιγμή χρειαστεί. Γιατί αν δεν μοιραστείς τον πόνο σου, ποιος ο λόγος να πονάς μόνος σου. Δεν γίνεται. Άρα δεν είναι μυστικά. Να πάψουν να είναι μυστικά. Εγώ θα τα μοιραστώ απόψε πάντως. Θα τα μοιραστώ. Μαέστρο μου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας δείτε. Όσο έλειπες μου λέγε τα καλύτερα, μέχρι να έρθεις. Έχουμε μια εκτίμηση για μια αγάπη, αλλά νομίζω ότι για όλους μας, θα μιλήσω εξ ονόματος όλων, είναι ίσως η μεγαλύτερη τιμή που βρίσκεται εδώ κοντά μας. Ευχαριστώ πολύ. Νικολόπουλος είναι αυτός, παιδιά. Ναι. Για τους μουσικούς να δεις τι είναι. Για τους μουσικούς είναι, νομίζω, η αρχή όλων. Με την Νατάσα γνωριστήκαμε τα τελευταία χρόνια. Την παρακολουθώ πολλά χρόνια βέβαια στο τραγούδι. Τη θεωρώ μία από τις σημαντικότερες τραγουδίστριες. Αλλά πέρσι σμίξαμε και καλλιτεχνικά, κάνοντας δύο συναυλίες. Και πραγματικά γνώρισα τις δυνατότητες της φωνητικά πρώτα-πρώτα. Και το μεγαλείο της σαν άνθρωπος, είναι ένας άνθρωπος με πολύ μεγάλη καρδιά, με πυγμή και η... όλα όσα κάνει δείχνουν έναν άνθρωπο που είναι και παράλληλα και ένας μεγάλος αρχηγός. Ξέρει τι θέλει και μπορεί και το κάνει. Ξέρει τι θέλει και μπορεί και το κάνει. Και την αγαπώ πάρα πολύ και γι' αυτό ήρθα απόψε μαζί στο αφιέρωμα που της κάνεις. Μπράβο. Και είμαι και πολύ χαρούμενος επίσης που είμαι ανάμεσα σε αγαπημένους μου τραγουδιστές και άξιους. Και επίσης και μουσικούς και μπουζουξίδες. Για σας λέει παιδιά. Θα μου πείτε τι λέγατε μετά. Δεν πρέπει να δώσεις ένα φιλί. Ναι, να δώσεις, Μου επιτρέπεις. Πρέπει να σε ρωτάω απόψε γιατί βλέπω εδώ... Ναι, αλλά με βλέπεις πως βλέπω τώρα. Παιδιά, καλά ξεκινάμε απόψε. Δεν άλλαξε τώρα. Τελικά καλά ξεκινάμε. Τελικά ήταν ωραίο το θέμα. Μ' αρέσει το θέμα από το απόψινό. Τι θες το παιδάκι μου εσύ, τι θες. Άξιζα μόνο ακόμα δεν αρκετή. Γιατί συνοδεύεσαι. Για λέγε. Αγαπώ Νατάσα. Θεωρώ ότι είναι η καλύτερη λαϊκή τραγουδίστρια που έχουμε. Θεωρώ ότι είναι μία στο είδος της, το εννοώ ειλικρινά. Πιστεύω ότι η Νατάσα είναι σιδερένια αγροτιά σε βελούδινο γάντι. Δηλαδή είναι ένα κορίτσι με τρομερή δύναμη ψυχής, αλλά είναι και ένα κορίτσι τόσο ευγενικό, τόσο διακριτικό, τόσο εχέμηθη. Μόνο καλά μπορεί να πει κανείς για την Νατάσα. Δεν έχουμε συναναστραφεί τόσο όσο φαίνεται. αλλά έχουμε συνεννοηθεί από την πρώτη στιγμή που συναντηθήκαμε. Είναι πολύ δουλευταρού, έχει στοχοπροσήλωση σε αυτό που κάνει, είναι καλή μητέρα, καλή φίλη, καλός άνθρωπος, ξέρει να ηγείται στη δουλειά. Αλήθεια, είμαι εντυπωσιασμένη, βαθιά εντυπωσιασμένη από τον τρόπο που άγει και φέρεται. Το κατάλαβες. Μας έχει συνοδέψει σε όλους τους νταλκάδες μας, καταλαβαίνεις. Έχει πει τραγουδάρες το κορίτσι μου. Λατρεύω τον τρόπο που κινείται στη δουλειά. Ενώ είναι αυτό που είναι και έχει αυτή την τεράστια επιτυχία. Είναι ένας άνθρωπος τόσο αγιωμένος και αγαπάει τόσο πολύ τη ζωή, είναι φίλη, είναι στηρικτική, έχει όλα τα καλά του κόσμου. Και αλήθεια εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να εξακολουθεί να απολαμβάνει αυτό που κάνει, γιατί έτσι μας δίνει την ευκαιρία να το απολαύσουμε κι εμείς. Ναι, το μωρό μου. Αυτό τραγουδάει γιατί δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Δεν μπορεί να κάνει αλλιώς και ευτυχώς για τη σκέψη που θα κάναμε εμείς, χωρίς τα τραγούδια της Νατάσας. Κυρία Ειρήνη Καραγιάννη, καλησπέρα σας. Χαρά μας που είστε μαζί μας και πάλι. Χαρά δική μου και θέλω να πω κάτι αμέσως κι εγώ για την Νατάσα τη Θεοδωρίδου που την έβλεπα έτσι τώρα να τραγουδάει. Έχει ένα απίστευτο χάρισμα. Κάθε τραγούδι είναι ένα ολόκληρο μυθιστόρημα. Και δεν μπορείς να τραβήξεις τα μάτια σου απάνω της, σου διηγείται μια ιστορία τεράστια. Είναι πολύ μεγάλο χάρισμα αυτό. Ναι, το μόνο μου. Όταν πρώτο ήρθατε, σε πρωτοείδα στις Θαλασσές Χάντρες που είχατε κατέβει το τότε. Το 96. Ναι, το 96. Ερχόμαστε σχεδόν κάθε βράδυ όσο στο επιτρέπαν τα οικονομικά μας. Πολύ συχνά είμαστε μια παρέα 3-4 παιδιά που ερχόμασταν για σένα. Δηλαδή θυμάμαι ακριβώς το παπούτσι που φορούσες, το πασουμάκι σου. Ναι. Γιατί ξέρεις τι μας άρεσε. Μας άρεσε πέραν το ότι ο τρόπος που δεν επικοινωνούσες. Το είπες ακριβώς. Αυτό είναι πολύ γοητευτικό σου πληροφόρο. Το είπες ακριβώς. Και έτσι συναντήκαμε, έτσι. Χρήστος Δάντης, καλησπέρα Χρήστο, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καψουράκι κι εγώ, όπως και εσύ, της Νατάσας. Και την αγαπάω πάρα πολλά χρόνια και την ακούω πάρα πολύ. Αποφεύγω να πηγαίνω να τη βλέπω στους χώρους που δουλεύει, γιατί φεύγω συνήθως. Λιώμα. Πίνω από ένα μπουκάλι ως δύο τζιν και φεύγω συνήθως όχι με άλλη γυναίκα, γιατί αυτό μου συμβαίνει τακτικά, αλλά χωρίς αυτοκίνητο. Χωρίς αυτοκίνητο. Ναι, καταλαβαίνετε, με πηγαίνει ταξί στο σπίτι. Την αγαπάω πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό που έχουμε μία φωνή σαν την Νατάσα αυτή τη στιγμή και εκπροσωπεί το λαϊκό τραγούδι όπως το αξίζει. Γιατί είναι ένα είδος τραγουδιού που πάει να πνιγεί, πάει να το πνίξουν και καμαρώνω έτσι που είναι και φίλοι, που με θεωρεί φίλο της, γιατί και εγώ αγαπάω πάρα πολύ το λαϊκό τραγούδι, ας υπηρέτησα περισσότερο το ξενόφερτο είδος τραγουδιού, αλλά το αγαπάω και δεν θέλω να χαθεί. Και άνθρωποι που το εκπροσωπούν έτσι, με τέτοια αγάπη και τέτοια υπακοή, στις λαϊκές μελωδίες, αξίζει να συνεχίζουν και να τους στηρίζουμε. Μακάρι να ήταν κι άλλοι. Ευχαριστώ, Χριστό. Κύριε Νικολόπουλο, να σας στήσω, είναι ο Στέλιος ο Διονυσίου. Χαίρομαι πολύ. Είναι φίλος του Μπάση. Μου λέει, θέλω να μου το γνωρίσει το μαέστρο. Τι κάνεις, αγοράκι μου. Καλά, Σπυράκο μου. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ. Τι να πω εγώ για αυτό το κορίτσι. Αυτό το κορίτσι το αγαπώ πάρα πολύ. Είναι μέσα στην καρδιά μου. Έχουμε δουλέψει αρκετές φορές μαζί και στην Αθήνα και συναυλίες στο εξωτερικό. Αλλά γενικώς έχουμε έτσι, θεωρώ, αν και δεν βρισκόμαστε συχνά, αλλά έχουμε μια επικοινωνία πάρα πολύ γλυκιά. Ξέρω ότι με αγαπάει και την αγαπώ πολύ, και εγώ. Πολύ. Και να ευχηθώ να είναι καλά, να συνεχίσει έτσι όπως ξέρει εκείνη. Το κάνει πάρα πολύ καλά. Τι να πω και εγώ, καλά. Αυτό που είπε ο Χρήστος, ότι όσες φορές έχω πάει στην Νατάσα. Ναι, να το αποφεύγουμε. Δεν φεύγω νορμάλ. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να φύγεις νορμάλ. Ή τουλάχιστον μην παίρνεις αυτοκίνητο. Ειδικά δηλαδή αν είσαι λίγο. Στενοχωρημένος. Λίγο μια ευαισθησία που λέμε. Έχεις μαλώσει με το κορίτσι, τέλος πάντων. Εντάξει, εκεί είναι λίγο. Θα φύγεις μάλλον σίγουρα. Ωραία με χαρακτηρίζετε στον κόσμο. Μου αρέσει αυτό, μου αρέσει. Να πάμε κάπου μαζί, να πάμε μαζί κάπου αλλού. Καλησπέρα τον Γιώργο Παπαδόπουλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Καλώς σας βρήκα. Εγώ θα σταθώ σε κάτι που είπε ο Στέλιος, ότι λέει «Μ' αγαπάς και το ξέρω». Λοιπόν, όταν αγαπάει η Νατάσα, δεν μπορεί να το κρύψει. Το δείχνει, το δίνει στο 100%. Είναι αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, έχει χιούμορ, είναι δοτική, σου δίνει την αγάπη της, σου δίνει τις γνώσεις της, γιατί έχει πάρα πολλές γνώσεις σε αυτό που κάνει. Και χαίρομαι πολύ που είμαι δίπλα της, μαζί της. Είμαστε μαζί, όχι δίπλα μου, αλλή μόνο. Χαίρομαι πολύ μαζί, γιατί παίρνω μόνο θετικά, πραγματικά. Ευχαριστώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή, έτσι θα πάει αυτό. Όχι. Ειρήνη Τουμπάκη. Μην πεις τώρα ότι πηγαίνεις και τη βλέπεις να πούμε και φεύγεις. Όχι, όχι, δεν πρέπει. Μια άλλη κοπέλα κάθε βράδυ και τέτοια. Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Νατάσα για το χώρο που μου έδωσε στο πρόγραμμα. Πραγματικά απλόχερα. Χθες την πρόβα, την πολύ ωραία πρόβα που ήρθε από τους πρώτους και έφυγε τελευταία. Ό,τι τραγούδι γυναικείο υπήρχε, μου λέγε θες να το πεις. Μου έδωσε πάρα πολύ χώρο, την ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Θα συμφωνήσω απόλυτα με την κυρία Καραγιάννη. Μαγνητίζει. Σε μένα θα πεις. Είναι ένας γλυκύτατος και άμεσος άνθρωπος. Μου έβγαλε απίστευτη οικειότητα από την αρχή. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ που είσαι εδώ. Να είσαι γερή και ό,τι ποθεί η ψυχή σου να σου έρθει. Ευχαριστώ. Το ανταποδίδω μέσα από την καρδιά μου και εύχομαι και για σένα να έρθουν πολύ όμορφα πράγματα που έρχονται και θα έρθουν και καλύτερα. Σε ευχαριστώ. Το Δωρή Σφέρη. Καλησπέρα, Δωρή μου. Καλησπέρα σας. Την Νατάσα ουσιαστικά την γνωρίζω φέτος, τώρα στην τουρνή μας συνεργασία στο Φαντασία. Σπουδαία τραγουδίστρια και εξαιρετικός άνθρωπος. Και είναι μεγάλη μου χαρά που συγκαταλέγομαι στους φίλους της. Πολύ ωραία. Και ο Πέτρος Ιακωβίδης. Καλησπέρα, Πέτρο. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Θέλω να πω ότι είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι απόψε για την Νατάσα εδώ και που με εμπιστεύτηκε να είμαστε μαζί στο κέντρο που εργαζόμαστε στο Φαντασία. Γιατί μια τόσο μεγάλη τραγουδίστρια, όταν εμπιστεύεται ένα νέο καλλιτέχνη, καταλαβαίνετε πόσο μεγάλη τιμή και χαρά είναι αυτή. Εσείς είναι οι καλλιτέχνες λοιπόν, που σας εμπιστεύετε. Να σηκωθείτε τώρα να πούμε αγαπημένα τραγούδια. Επειδή είπες ναι, θα πάω κι εγώ. Γι' αυτό. Θα πάω κι εγώ. Του τραγούδι και τους φίλους για να γιατρευτώ. Θυσίασα το ψέμα, τα ιδιάσα. Τα που κινούνται τα πουλιά βγαίνουν κάτι έρημα παιδιά και έρχονται στην πόρτα σου κρυφά. Κι αστέρια που κοιτούν από ψηλά ξαγρυπνούν μαζί με τα παιδιά και σου να νουρίζουν την καρδιά. Γειτονάκι αστεράκι μου, ξενύχτησα κι εγώ. Τα αδερφάκι μου, το φεγγάρι ρώτα. Γειτονάκι μου, αχ πόσο σ' αγαπώ. Κάθε πρωί που κίναγα να πάω στη δουλειά φεύγανε σαν πουλιά τα ψαροκαϊκά. Κάθε πρωί σκαρώναμε μαζί με το μηνά ταξίδια μακρινά ως τη Ζαμαϊκά. Κι αρμενίζαμε στα πέλαγα αγάπη μου παλιά. Ύστερα το βραδάκι με χρυσμενάκι στα καμπυλιά σε πίνα κοριτσάκι σαν το κρασάκι γουλιά γουλιά. Ύστερα το βραδάκι με χρυσμενάκι στα καμπυλιά σε πίνα κοριτσάκι σαν το κρασάκι γουλιά γουλιά. Έχω γίνει ψυχοπέδη και έχω γίνει Παναγιός. Στη δική σου την καρδιά αφιλότιμη, πόσο λάθος με μετράς αφιλότιμη. Στη δική σου την καρδιά αφιλότιμη, πόσο λάθος με μετράς αφιλότιμη, αφιλότιμη. Του αγοριού απέναντι κοίτα του πως πεθαίνω. τις κοπιές κι εγώ το μπρούσκο της καρδιάς μας πιες. Ξέχνες στρατώνες και σκοπιές κι εγώ το μπρούσκο της καρδιάς μας πιες. Το μέτρη αυτό. Και με σένα θα αρχίσω, αγόρι μου. Με σένα θα αρχίσω. Φόντο είπαμε είναι οι άλλοι. Θέλετε να καθίσετε για να συνεχίσουμε. Εντάξει, μας δείτε κιόλας, θα καθίσουμε. Εν τω μεταξύ ο Καναράκης, όση ώρα έψαχνε, προσπαθούσε να βοηθήσει τα τέτοια, ένα δεν πέτυχε. Με τα τραγούδια. Δεν φταίω εγώ, αλλάξανε το ποτ πουρί για τη φορά. Θες να πεις μια καλησπέρα πρώτα. Γιατί με αφήσατε. Μισό λεπτό να... Θα το κρατάω λιγάκι αυτό, γιατί δεν βολεύει και πάρα πολύ. Να πω κι εγώ καλησπέρα. Καλώς ήρθα, καλώς με βρήκατε. Πάντα. Είμαι χαρούμενος που είμαι εδώ για την εκθαμβωτική φίλη μου. Αχα. Και λέω εκθαμβωτική γιατί στις Χάντρες ήμουν κι εγώ, αλλά ο Σπύρος δεν με έβλεπε. Σε εκείνο το σχήμα έβλεπε μόνο την Νατάσα. Επίσης να πω ότι για να λέει η Βίκυ Σταυροπούλου ότι είναι πολύ έμπιστη, καταλαβαίνετε τι της έχει πει. Θα ήθελα πάρα πολύ να ξέρω. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί εκτός ότι η Νατάσα είναι όλα αυτά που είπαν και θα πούνε τα εξαιρετικά, για μένα είναι συγγενικό πλέον πρόσωπο. Έχουμε ξεκινήσει μαζί από τη Θεσσαλονίκη. Κάναμε και πράγματα που δεν τα ξέρετε, όπως μια ραδιοφωνική εκπομπή. Γιατί η Νατάσα έχει τελειώσει και δημοσιογραφία. Ναι, βέβαια. Πολύ παλιά, ήταν πολύ παλιά. Μην κοιτάς. Ναι. Δεν ξέρω, εντάξει. Και η αλήθεια είναι ότι πως όλα αυτά τα χρόνια που έχουμε τις παράλληλες πορείες στην τέχνη. Νόμιζα παράλληλες σχέσεις και λέω θα πει κι άλλα. Ρε παιδιά, ξεκινάω να πω κάτι καλό. Νατάσα, τώρα θα δεις. Η αλήθεια είναι ότι καμαρώνω πραγματικά σαν είναι αδερφή μου. Βλέπω όλα αυτά που έχει καταφέρει και αυτά που θα γίνουν στο μέλλον. Γιατί έχει πολλά όνειρα πάνω στη δουλειά της, γιατί την αγαπάει πραγματικά. Και μόνο χαρά με πλημμυρίζει και είμαι χαρούμενος που αυτός ο άνθρωπος έτυχε στη ζωή μου στα πολύ μικρά χρόνια μου. Αυτή είναι μεγαλύτερη. Και θα συνεχίσει να είναι. Την αγαπώ πραγματικά και χαίρομαι που την αγαπάει τόσος κόσμος και σήμερα τόσος εκλεκτός κόσμος. Και αυτή είναι η ηρωίδα, θέλω να συμπληρώσω, αφού έχει φίλη τον Καναράκη κοπέλα. Καταλαβαίνεις τι έχει περάσει στη ζωή. Είναι πάρα πολλά. Παιδιά, ο καθένας θα μιλάει όταν του δίνουν το λόγο. Τώρα είναι η σειρά μου, εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζω από εκεί για να αφήσω τελευταία τα τρία παιδιά. Πηνελόπη Πλάκα, γεια σας κορίτσι μου. Γεια σας. Τώρα δεν ξέρω τι να πω για την Νατάσα, γιατί είμαι φανατική. Να μην πω τίποτα. Εντάξει, ωραία. Είμαι φανατική θαυμαστριά της. Θεωρώ ότι είναι η καλύτερη λαϊκή ερμηνεύτρια που έχουμε. Έχει δώσει πολλά στο ελληνικό τραγούδι και έχει να δώσει πολλά ακόμα. Πάνω απ' όλα όμως αυτό που θαυμάζω, που εκτιμώ, που πραγματικά θέλω να είμαι κοντά της, θέλω να είμαι φίλη της, είναι το γεγονός ότι είναι ένα πλάσμα το οποίο είναι χαρούμενο, είναι πολύ απλό, είναι πολύ δοτικό, έχει πολύ χιούμορ. Είσαι πολύ όμορφη και να, σ' αγαπώ. Σε μένα τα λέει, γιατί είμαστε κοντά και νομίζω ότι τα λέει σε σένα. Σε μένα τα λέει. Μπορώ να πω κάτι. Εδώ θα ήταν ο Σπύρος. Μα τα έλεγες αυτό. Έλατε, να πω κάτι λίγο μόνο για την Πηνελόπη. Η Πηνελόπη έχει ένα πάρα πολύ ωραίο χαρακτηριστικό. Όταν έρχεται να με ακούσει, να μας ακούσει όπου είμαστε, όπου τραγουδάμε με τους εκλεκτούς συναδέλφους, δεν κάνει τίποτα. Κάθεται έτσι εκεί και απολαμβάνει το. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν. Δεν καταλαβαίνει. Κατάλαβε, δεν θα πω τίποτα άλλο. Μου τα χαλάνε. Γιατί. Γι' αυτό έρχεται συχνά, σου λέει αυτή τη φορά δεν καταλάβω. Ελπίζει. Και εσύ, δηλαδή, ένα έτος Νατάσα, δηλαδή. Εγώ πήγα να πω κάτι να. Τζέννη Ιακούπη, καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Κανένα επίπεδο εκπομπή, σας το λέω. Όχι, γιατί εγώ είμαι φαν της κυρίας Νατάσας Θεοδωρίδου, μεγάλη φαν. Θέλω να πω στο κοινό που μας βλέπει ότι έχω τραγουδήσει μαζί με την Νατάσα Θεοδωρίδου. Βεβαίως, και πριν από τον κύριο Παντελή Καναράκη. Μερικά χρόνια. Την αγαπώ, την ακολουθώ. Όταν πάω στο μαγαζί εγώ δεν κάνω ησυχία, κάνω λίγη φασαρία παραπάνω από το κανονικό και της εύχομαι να έχει υγεία και ανθρώπους που να την αγαπάνε πάντα δίπλα της. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ο Νίκος Παπαδάκης. Καλησπέρα Γιώργο. Είμαι και εγώ ωραίος, αλλά είναι και κάτι άλλο, ρε παιδιά. Παντελή, όταν σου παθαίνουν τον λόγο. Μην το ξεχνάς. Τι γίνεται ρε Νικό. Καλά Σπύρο. Έχουμε στα 2 χρόνια. Λοιπόν, ναι. Και θυμάσαι πάντα τι γινόταν όταν ερχόμουν εδώ. Είχες δεύτερο ρόλο. Εγώ σε έχω στήριγμα. Ναι. Μάλλον με έχει στήριγμα. Ο ένας τον άλλο. Βοηθός Παπαδάκη μου εγώ. Όταν έτσι, χαίρομαι που το είπες. Δεν ήθελα το πω εγώ, χαίρομαι που το είπες μόνος σου. Εντάξει. Εγώ να σου πω για την Νατάσα, την αγαπάω πάρα πολύ. Είναι ένα εκπληκτικό πλάσμα. Εκπληκτικό. Είναι υπέροχη, είναι καταπληκτική. Εντάξει, τώρα για την φωνή της και για τα τραγούδια της όλοι μιλάνε, τα τραγουδάμε και όταν δεν είμαστε και καλά, μας παρασύρει και μας πάει ακόμη πιο κάτω. Εδώ την Πηνελόπη τη μαζεύουμε. Έχουμε πει, ναι, η κλαίει και θα τη σκουπίσουμε τα δάκρυα. Αυτό έχουμε πει εδώ με την Τζέννη. Ακριβώς. Με έχουν κάνει ρεζίλια, έτσι. Αφού εσύ κλαίσαι, εμείς φταίμε. Εσύ κλαίσαι, νεφώς. Είναι ένα υπέροχο πλάσμα η Νατάσα. Την γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Έχουμε κάνει παρέα. Έχουμε μοιραστεί στιγμές. Είναι μοναδική. Είναι στην καρδιά μου. Την αγαπώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Γι' αυτό είμαι και σήμερα εδώ. Και της εύχομαι πραγματικά μέσα από την καρδιά μου τα καλύτερα. Να είναι πάντα ευτυχισμένη και να έχει ανθρώπους δίπλα της που την αγαπάνε πραγματικά. Αμέλια Αναστασάκη. Γεια σου Αμέλια. Καταρχάς, ευχαριστώ Σπύρο για ακόμα μια φορά για αυτή την υπέροχη πρόσκληση και ευχαριστώ πολύ που γνώρισα την Νατάσα, την οποία Νατάσα τη θαυμάζω, είμαι φανατική θαυμάστριά της πάρα πολλά χρόνια και πριν λίγο καιρό μου δόθηκε ευκαιρία μόνη μου να πάω να της αυτοσυστηθώ και να τη γνωρίσω, γιατί είναι ένας άνθρωπος που ήθελα πάρα πολύ να γνωρίσω, με απίστευτη άβρα και ενέργεια. Νομίζω ότι επικοινωνήσαμε με την Νατάσα και από τότε μιλάμε με τους δικούς μας τρόπους. Δεν ξέρω ότι την αγαπώ πολύ. Την αγαπώ γιατί έχει κάτι που δεν το έχουν πολλοί άνθρωποι και πόσο μάλλον του βελληνικούς της Νατάσας. Και την αγαπώ γιατί έχει μια ενέργεια που στη μεταφέρει και με τα τραγούδια της μπορεί να γίνεσαι χαρούμενος, ενώ μπορεί να ακούς πολύ δυσάρεστα ακούσματα και να ακούς τραγούδια τα οποία μπορεί να σε μελαγχολήσουν. Εκείνη έχει έναν τρόπο να τα μεταφέρει σε όλους αυτούς που την ακούν με έναν άλλο τρόπο. Δηλαδή μπορεί να φύγεις από την Νατάσα που να έχει πει τραγούδια που να θέλεις να κόψεις τη φλέβα σου. Για να πάρεις το αμάξι του Δάντη και να φύγεις και να ψάχνεις το δάντη. Εγώ με το ταξί. Την αγαπώ πάρα πολύ. Τη γνώρισα μόνη μου, την ξαναγνώρισα και ελπίζω να μείνει για πάντα στη ζωή μου, γιατί το θέλω πάρα πολύ. Ευχαριστώ και σε αγαπώ και το ξέρεις. Προσωπείται και ο ελληνικός αθλητισμός εδώ απόψε. Σας έχω μια Ολυμπιονίκη του Ensemble, την κυρία Άννα Πανταζή. Γεια σου, Άννη μου. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Την Νατάσα την αγαπώ, ακούω όλα τα τραγούδια της. Είναι η πρώτη φορά που τη γνωρίζω από κοντά και χαίρομαι πάρα πολύ. Είσαι γλυκύτατη. Και εσύ είσαι πάρα πολύ καλή. Σε θαυμάζω χρόνια και χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι στην παρέα σας και σε γνωρίζω από κοντά. Δημήτρη Σουγκουαρέζος, τι γίνεται, Δημήτρη? Έγινε ψιλοκρεμαστάκι. Πες τίποτα. Μήπως θα πήγαινε ο Νέζος να πάρω μια στρωτή. Πες τίποτα, ρε. Τι να πω, άφησα τελευταίο. Είναι τιμή μου που είμαι εδώ. Ήθελα να πω 500 πράγματα, δεν θα πω τίποτα από όλα αυτά που έχω. Ναι, όχι, μην τα πεις μου. Γιατί τα πάνε όλοι. Δεν θα έλεγα 500, Σπύρο, για όνομα του Θεού. Είχαμε δύο-τρεις σελίδες που θα ήθελα και ένα μικρό ποιηματάκι να απαγγείλω. Αλλά η αλήθεια είναι ότι τα είπαν όλοι και τα είπαν από διάφορες σκοπιές θαυμαστών ανθρώπων που γνώρισαν την Νατάσα τον τελευταίο καιρό, συνεργατών, φίλων. Εκεί φαίνεται το μεγαλείο του ανθρώπου. Και πάνω απ' όλα ένας άνθρωπος που είναι καλλιτέχνης και για μένα από τις μεγαλύτερες καλλιτέχνες της Ελλάδας, φαίνεται από το πόσο, θα μου πείτε τι θα λέγανε. Είναι εδώ για εκείνη και εκείνη για εκείνους. Όμως το βλέπεις το μάτι τους, γυαλίζει το μάτι τους, χαίρονται, πραγματικά νιώθουν. Ναι, δεν το εννοώ. Μιλάω για αυτή τη σπίθα, ότι μιλούν για δικό τους άνθρωπο. Για έναν άνθρωπο που τους συντρόφευσε στις δύσκολες στιγμές, έναν άνθρωπο που τους ενέπνευσε και που τους προστατεύει αν είναι δική του. Τώρα μας λες τι είπαν όλοι οι άλλοι. Αυτά τα λίγα. Αυτά τα λίγα έκανα ένα... Εγώ τι να πω, εγώ να πω ότι δεν θα ξεχάσω το πόλο. Θα τα πω τραγουδιστά. Όχι, όχι. Εντάξει, θα πω λοιπόν. Θα πω ότι το βασικό χαρακτηριστικό είναι ότι όταν ακούς την Νατάσα ξέρεις ότι είναι η Νατάσα και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό του μεγαλείου της καλλιτέχνης αυτής. Στην Πηνελόπη θα πάει κάθε βράδυ και δεν το έχει. Και ακόμη δεν το έχει. Και να πω και την προσωπική μου εμπειρία ότι ήταν η πρώτη συνέντευξη, ο πρώτος καλλιτέχνης που μου έδωσε συνέντευξη. Αυτό το είχα ξεχάσει. Τότε στο ΜΑΔ, που της είπαν αυτό το παιδί με την ελιά είναι, για να μην το. Μας έχει βάλει ο θείος του, μας έχει πάρει τηλέφωνο, μας έχει ζαλίσει. Αν μπορείτε να δώσετε 5-5 δηλώσεις και είπε εννοείται. Και αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Και είχα έρθει εκεί, εκεί στο ΜΑΔ. Πότε ήταν αυτό? Πριν από 9 χρόνια. Η ελιά ήταν τόσο. Ακόμη ήταν. Είχε μια στην πλάτη ήταν για να με αναγνωρίζουν. Ναι, το κάνα. Χρήστος Νέζος, γεια σου Χρήστο μου. Γεια σου Σπύρο. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάλι που είμαι εδώ στην εκπομπή σου. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που έρχομαι σε έναν άνθρωπο που αγαπώ και εκτιμώ εγώ, που τον θεωρώ και εγώ. Κάτι σαν σπίτι μου. Όχι κάτι, είμαστε. Όχι το σπίτι. Ναι, να τα πω, δεν ντρέπομαι λίγο. Να τα πεις. Ναι, σπίτι μου, σαν αδερφή μου, όπως είπε, τη θεωρώ. Είναι ο άνθρωπος που θα σου πει. Είμαι μαζί σου, είμαι δίπλα σου, το περνάμε μαζί. Κάτι μπορεί να σου πει, το περνάμε μαζί. Δεν στο λένε πολλοί άνθρωποι. Θέλω να πω, εκτός από τα ιδιωτικά της φιλίας μου και της αγάπης που έχω στην Νατάσα, θέλω να πω ότι είναι μια μεγάλη καλλιτέχνηδα. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσει και ο δάσκαλος εκεί, ο μαέστρος. Δεν ξέρω πόσοι έχουν δει τη σχέση που έχει η Νατάσα. Η Νατάσα έχει μια ειδική σχέση με το κοινό και ειδικά με τις γυναίκες. Δεν ξέρω πόσοι έχετε πάει να παρακολουθήσετε και να δείτε πόσες γυναίκες κάθονται δίπλα της. Το κοινό είναι πολύ μεγάλο, το γυναικείο κοινό που την ακολουθεί. Θα δείτε παρέες γυναικών που έχει έναν τρόπο επικοινωνίας που τους μιλάει με τα τραγούδια και με μια κουβέντα που θα τους πει και καταλαβαίνουν τι θέλει να τους πει. Είναι ένας κώδικας που έχει η Νατάσα Θεοδωρίδου της τραγουδίστριας, της πάστας τραγουδίστριας του χθες, γιατί εγώ ακούγοντας τη Θεοδωρίδου του σήμερα, γιατί είναι μια νέα τραγουδίστρια, νομίζω ότι είναι μια μεγάλη τραγουδίστρια του χθες. Δάσκαλε, μου θυμίζει πάρα πολύ τη Μοσχολιού, αυτή τη μεγάλη τραγουδίστρια, τη Βίκυ Μοσχολιού. Δεν ξέρω αν υπερβάλλω αυτό που λέω τώρα. Υπερβάλλεις. Όχι, να το πει όχι ο καλλιτέχνης, να το πει ο δάσκαλος εκεί. Εμά έτσι που τον προδιέθεσε τον άνθρωπο, τι να πει. Συγγνώμη, μπορεί να έλεγα ό,τι θέλω, επειδή σ' αγαπώ. Να πει ο δάσκαλος, σαν ακούγοντας τη Θεοδωρίδου του σήμερα, τη σημερινή αυτή τραγουδίστρια, πας στην κλάση των τραγουδιστών, των μεγάλων, μιας άλλης εποχής, όπως στην Μοσχολιού. Συμφωνώ. Δεν πίεσα εγώ καμία κατάσταση. Πες το. Όχι, δεν πίεσα, παιδιά, συγγνώμη. Τώρα θέλω να μιλήσεις, Άννη Μπαλτζή. Γεια σου, Άννη μου. Γεια σας και από μένα. Εγώ πριν πω τα της Νατάσας, θα ήθελα να απαντήσω στον Χρήστο και να του πω ότι το καλό λαϊκό τραγούδι, το λαϊκό μας τραγούδι μάλλον, ούτε βάλετε ούτε κινδυνεύει. Για να ξεριζωθεί το λαϊκό τραγούδι θα πρέπει να ξεριζωθούν οι καρδιές εκατομμύρια Ελλήνων. Είναι κάτι το οποίο είναι μέσα στο DNA μας. Μπορεί να εννοείς μάλλον τα νεολαϊκά, κάποια από τα νεολαϊκά τραγούδια. Έχει δίκιο ο Χρήστος, ότι γίνονται φιλότιμες προσπάθειες. Το ξέρει πάρα πολύ καλά. Αλλά δεν τα καταφέρνουμε. Εννοείται αυτό. Λοιπόν, όσο για την Νατάσα, η Νατάσα δεν θυμίζει καμία. Ούτε τη Μοσχολή, ούτε καμία. Αυτό είναι και το χαρακτηριστικό της. Σε μια εποχή που όλα είναι copy-paste, η Νατάσα έχει μια αυθεντικότητα. Όπως παλιά, άκουγες Πουλόπουλο, ήξερες ότι ακούς Πουλόπουλο. Άκουγες την Μαρινέλα, ήξερες ακούς Μαρινέλα, τον Καζατζίδη το ίδιο. Ακούς την Νατάσα Θεοδωρίδου και ξέρεις ποιος είναι ο τραγουδιστής. Η αλήθεια της είναι αυτό που μου έκανε πάνω απ' όλα. Δεν είναι λίγο αυτό εντύπωση. Όχι λίγο, είναι η ουσία του τραγουδιστή αυτή. Η αλήθεια που εκπέμπει και επίσης η αλητεία που εκπέμπει. Βγάζοντας συγχρόνως μια αξιοπρέπεια και ένα σεβασμό. Η μαγιά είναι μάγκας και είναι 100% γυναίκα. Όλο αυτό συνδυαστικά με μια υπέροχη φωνή, η οποία το θέμα δεν είναι απλά οι τραγουδιστές να τραγουδάνε όμορφα. Ωραίες φωνές έχει σχεδόν όλη η Ελλάδα και όλη η Κύπρος, είναι η εξαγωγή που κάνει η Κύπρος. Λοιπόν, το θέμα είναι να μπορείς να μεταφέρεις τα τραγούδια σου, να βγάζεις την αλήθεια σου και να πιάνεις την ψυχή αυτού που τα ακούει. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ πέρα. Θεωρώ ότι είναι χαρά μου το ότι με θεώρησε και εμένα ένα κοντινό της άνθρωπο. Πιστεύω ότι έρχονται ακόμη καλύτερα τραγούδια. Το εύχομαι για το λαϊκό μας τραγούδι ως εκπρόσωπος σε εισαγωγικά περισσότερο του έντεχνου τραγουδιού και της ροκ μουσικής. Αγαπάμε το λαϊκό μας τραγούδι, το λατρεύουμε όπως λατρεύουμε και τα δημοτικά μας τραγούδια και τη δημοτική μας ποίηση, γιατί όλο αυτό είναι το punk, είναι το punk rock της Ελλάδας. Έτσι. Εντάξει, εμείς τα πάμε, δεν πες και τίποτα. Ό,τι θέλετε. Εντάξει, έχω πολλά. Βάρατε ρε παιδιά στο χωρίτσι. Βίκυ, έχω πολλά να σου πω. Σας τα πω τώρα. Μαέστρο, έχω μια κόκκινη γραμμή και πρέπει να την αφιερώσω. Βίκυ μου, θέλω να ακούς λέξη προς λέξη και σου λέω. Και όλοι να ακούσετε. Παντελή μου, άκουσε παρακαλώ. Το πρόσωπό μου έχω κρύψει με καπνό. Σ' ένα ποτήρι όσες λύπες να χωρέσω. Στα δυο σου χέρια τη ζωή μου είπες να δέσω και μ' αφήσες να πέσω. Το πρόσωπό μου παγωμένο και νεκρό, σαν πέτρα που έμαθε τα δάκρυα να στεγνώνει. Απόψε ο έρωτας αφήνει το τιμόνι κι εγώ βαδίζω μόνη. Κι ως ουρανός να μας χωρέσει και τους δυο, ήρθε ο καιρός να κάνω κάτι πια κι εγώ. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή, σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή πιο μεγάλη μας στιγμή. Τραβάω λοιπόν σ'όλα μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Παράθυρο κλειστό, λιωμένο σίδερο το σώμα όπου κι αν πιάσω. Εσύ που με έκανες γυαλί να μη σκουριάσω, γιατί ζητάς να σπάσω. Το πρόσωπό μου ένα μπαλκόνι σκοτεινό, εσύ δεν τόλμησες ποτέ σου να κοιτάξεις. Μόλις θα φύγω τα γίγαμα μου να με ψάξεις, μη με φωνάξεις. Ποιος ουρανός, πείτε μου παιδιά, να μας χωρέσει και τους δυο. Ήρθε ο καιρός να κάνω κάτι πια ούτε εγώ. Τραβάω λοιπόν σαν μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Τραβάω λοιπόν σαν μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Εσείς να μην ξεχνάτε ότι εγώ σας αγαπώ. Σας αγαπώ. Και εμείς πάρα πολύ. Αλήθεια. Μεγάλη αλήθεια. Λοιπόν, έχουμε περάσει δύσκολα. Δώστε ρυθμό, παιδιά! Τις δύσκολες στιγμές, πολλές θα κάναμε πολλές. Για να σας πω. Από λίγο στα παιδιά κάτι μπορώ. Κορίτσια, ακούστε. Τώρα ξεκινάω, μόνη περπατάω. Πάντα μόνη, πάντα. Πίσω δεν κοιτάω, προχωρώ. Στα άλλα, στα άλλα. Μια ζωή αφήνω, όλα τα φώτα σβήνω. Και τις πόρτες κλείνω, εγώ αδιαφορώ. Τις δύσκολες στιγμές δεν θα σε δω να μου μιλάς. Τις δύσκολες στιγμές το χέρι δεν θα μου κρατάς. Θα κάνω υπερβολές, το πίνω, το μεθάω, τους τείχους θα παράω. Τα κλαίω, τα γελάω, μα θα να πες δικές μου πες. Δύσκολες στιγμές. Θα κάνω υπερβολές που δυσκολεύομαι. Πια για μένα και για άλλον κανένα. Όλα αλήθεια ή ψέματα τα ζω. Όλα, όλα. Δρόμους θα ανοίξω, κόμπους θα τους πνίξω, για να ανακαλύψω τι θέλω εγώ. πάλι. Στις δύσκολες στιγμές, έλα μόνο μου, δεν θα σε δω να μου μιλάς. Στις δύσκολες στιγμές, το χέρι δεν θα μου κρατάς. Θα κάνω υπερβολές πολλές, θα πίνω, θα μετράω, τους στίχους θα βαράω, θα κλαίω, θα γελάω, μα τα είναι αυτές δικές μόνες οι δύσκολες στιγμές. Παραλαλαλα, τις δύσκολες στιγμές, δεν θα σε δω να μου μιλάς. Τις δύσκολες στιγμές, το χέρι δεν θα μου κρατάς. Θα κάνω υπερβολές, θα πίνω, θα μετράω, τους τείχους θα βαράω, θα κλαίω, θα γελάω, μα πάνε αυτές δικές μόνες οι δύσκολες στιγμές. Άκου να σε χειροκροτάνε για τις δύσκολες στιγμές. Συμπονούν οι άνθρωποι, συμπονούν. Αυτό ήτανε. Ωραία. Γιατί μου χαλάτε τη σκηνοθεσία, γιατί μου τη χαλάτε. Λοιπόν, όπως ήμασταν εκεί στις δύσκολες στιγμές. Αχ, αν δεν είχα και σένα, ναι. Λοιπόν, θα σας πω ένα τραγούδι που το έχουμε νιώσει όλοι, το έχουμε ζήσει όλοι. Εμείς το ζούμε, δεν πειράζει, έτσι είναι η ζωή φτιαγμένη. Και μου το έχει γράψει ο Γιώργος. Είναι από τα πιο ωραία τραγούδια που έχω πει. Αν είχα μείνει, θα τα όλα ένα ψέμα. Δες τα ζητούμενα όσοι γίναν δεδομένα. Είχε τελειώσει μεταξύ μας κατά βάθος. Αν είχα μείνει, θα ήταν όλα ακόμη ένα λάθος. Στο τέλος για μένα κάπου ανάμεσα θα είναι η αλήθεια. Η αγάπη χάνει όταν γίνεται συνήθεια. Έκλεισα πίσω μου την πόρτα δυνατά, να μην αφήσω άλλον ήχο να πέρασει. Για μια στιγμή, για λίγο στάθηκα, μα τελικά σου αντιστάθηκα. Αν είχα μείνει, θα τα μεταξύ μας κατά παντός. Αν είχα μείνει, θα ήταν όλα ακόμη ένα λάθος, ακόμη ένα λάθος. Τώρα πετάξτε τα λουλούδια. Εντεκα παρά έχεις σωτήρες, άμυνες πολλές για να ισορροπείς. Τις έδιωξε, τις έφερε, δεν θα νιώθω πως χρωστάς σε έναν ερώτα. Μα εκεί πριν πας μου είναι δύσκολο το ρολόι σου να κοιτάς. Δύο το φίλι σου να χα, μια στιγμή μονάχα για να δω πως καις. Πέντε να κάνω κομμάτια τα ψυχρά σου μάτια για να δω πως κλαις. Έξι του δώνω το φεγγάρι σ' ό,τι θες μακάρι να ρίχνε φιλιά. Δέκα να κλείναν οι δρόμοι για να μην σε πάρει η άλλη αγκαλιά. Ενδέκα παρά σου έχω λείψει μες, πάλι θα πιάσω σε υπερβολές. Πάντα πηγαίνα μαριονέτα σου όπου θες. Έντεκα παρά νιώθω πως χρωστάς πολλά, εγώ πολλά σε έναν ερώτα. Μα έρωτες, έρωτες εκεί πριν πας που είναι δύσκολο το ρολόι σου να κοιτάς. Δύο το φίλι σου να χα, μια στιγμή μονάχα για να δω πως καις. Πέντε να κάνω κομμάτια τα ψυχρά σου μάτια για να δω πως κλαις. Έξι που το φεγγάρι σ' ό,τι θες μακάρι να ρίχνε φιλιά. Δέκα να κλείναν οι δρόμοι για να μην σε πάρει η άλλη αγκαλιά. Πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Μαέστρο μου, τα αγόρια μου, τους δώσατε μεγάλη αγάπη στα αγόρια μου που είναι έτσι... Είναι αγαπησιάρικα τα αγόρια μου, αγαπησιάρικα. Τι θέλεις? Γιώργος Παπαδόπουλος τώρα θα έρθει μαζί σου, αφού του πούμε ότι το τραγούδι είναι υπέροχο. Με μεγάλη μου χαρά, τον αγαπώ πάρα πολύ τον Γιώργο. Είναι ένα πολύ ταλαντούχο πλάσμα, υπερταλαντούχο. Μου έδωσε πολύ ωραία τραγούδια ως τώρα. Υπάρχει και μια απειλή μέσα σε αυτό. Αλλά το λες και υπέροχα, ρε Μαδρή. Είναι πάρα πολύ καλό. Εντάξει. Προσπαθώ. Είναι άλλη προσπάθεια. Είναι άλλη προσπάθεια. Θα στην πω όταν έρθω δίπλα σου. Σ' αγαπώ πολύ, πιο πολύ δεν πας. Σ' έχω φτάσει εκεί που πιο πέρα πας. Είναι ο έρωτας τόσο δυνατός, σήκωσες βουνά, σε λυγίζει αυτός. Σε λυγίζει αυτός, σε λυγίζει αυτός. Σ' αγαπώ πολύ, πιο πολύ κανείς. Όποιος αγαπά δεν θα γίνει εμείς. Γιατί εμείς οι δυο μπήκαμε μπροστά από το μαζί. κι αποχωριστά, αντικριστά. Σ' αγαπώ πολύ, πιο πολύ δε ζεις. Δεν θέλω να μπορείς πια να μ' αρνηθείς. Μα για να μ' αρνηθείς θα είναι πάντα εκεί. Στο όχι που θα πεις να φωνάζω μη, να φωνάζω μη, να φωνάζω μη. Σ' αγαπώ πολύ, πιο πολύ κανείς. Όποιος αγαπά δεν θα γίνει εμείς. Γιατί εμείς οι δυο πήγαμε μπροστά από το μαζί. Αποχωριστά, αντικριστά. Σ' αγαπώ πολύ, πιο πολύ κανείς. Όποιος αγαπά δεν θα γίνει εμείς. Γιατί εμείς οι δυο μπήκαμε μπροστά από το μαζί. Αποχωριστά, αντικριστά. Εντάξει, αγόρι μου. Κυρία Ειρήνη Καραγιάννη, παρακαλώ. Γεια σας, καλείτε. Κι όλοι οι δρόμοι άνοιξαν. Μισό λεπτό. Θέλω να μου πεις κάτι. Θέλω να μου το πεις όμως, να μου το πεις σοβαρά. Εγώ μπορώ να τραγουδήσω, έτσι. Μπορώ. Μπορώ. Εσύ τα μπορείς όλα, κορίτσι μου. Μπορώ ή δεν μπορώ. Μπορείς. Δώσε μια νότα, μάιστρο. Να κάνω λίγο, είναι το όνειρό μου, δηλαδή. Όχι με τίποτα τραγούδια. Εντάξει. Δεν μπορώ να είσαι ψηλά. Εσύ μπορείς. Ψηλό. Για πες το μου. Κάτω λίγο. Τέλειο. Μέχρι και φτάνω. Εντάξει, ποτέ δεν είναι αργά για... Θα κάνεις την κορώνα. Όχι. Θα σου κάνω πρόβα. Θα σου κάνω πρόβα. Άλλη μέρα. Να κλείσουμε όμως μας αξίζει. Κάνε. Μαζί και εσύ. Εγώ θα κάνω από κάτω. Άμα κάνω τέτοιες κορώνες θα κάνω δεύτερη καριέρα. Πάμε. Γιατί όχι. Αυτό είναι η μουσική, Σπύρο μου. Αυτό είναι η μουσική. Αγάπη, αγάπη. Πάμε να κάνουμε μαθήματα. Φεύγουμε. Α, όχι, εγώ φεύγω, εγώ. Πάμε, Ειρηνάκη μου. Χειροκρότημα θέλω για το κλασικό μου τραγούδι. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο, Ειρήνη μου. Μπορώ να το αφιερώσω στην κόρη μου που μου το έμαθε. Βέβαια. Νικάκη, σε ευχαριστώ. Ευανθία Ρεμπούτσικα, γεια σου Ευανθούλα μου υπέροχη. Γεια σου Ευανθία μου και σε ευχαριστώ πολύ για αυτό το υπέροχο τραγούδι. Παιδιά, σοβαρευτείτε, Χρήστος Δάντης. Γιατί να παίζεις με την καρδιά μου και να γκρεμίζεις τα όνειρά μου. Δεν με λυπάσαι, δεν με λυπάσαι. Τον ερωτά μας δεν το θυμάσαι. Άλλον έχεις τώρα αγκαλιά, παιδιά, Υπάρχει σοβαρό ζήτημα. Έχουμε το Χρήστο Νικολόπουλο τώρα, δεν γίνεται να μείνει. Για πάμε, μαέστρο μου, πάμε. Θα σου μιλώ με τα τραγούδια μου. Στα λόγια τους θα βλέπω τη μορφή σου. Και εσύ θα μου μιλάς με τη σιώπη σου. Και εσύ θα μου μιλάς με τη σιώπη σου. Θα με καίει τις νύχτες που η αγάπη θα μου φταίει. Τις νύχτες που η αγάπη θα μου φταίει. Δεν υπάρχει μεγαλύτερος. Και πολύ σοβαρές. Βραδιάζει πάλι σήμερα, βραδιάζει και έρχεται η ώρα η δικιά μου. Αυτή που σαν πουκάμι σου ταιριάζει με τη μελαγχολία στην καρδιά μου. Βραδιάζει παιδί της νύχτας μια ζωή, δεν το αντέχω το πρωί. Τους κυρίους στα κασμίρια τους στιγμένους. Εγώ τη νύχτα μόνο ζω, μαζί με εκείνους θα αγαπώ. Με τους παράνομους και τους αδικημένους. Βραδιάζει πάλι σήμερα, βραδιάζει και τότε το τραγούδι σιγοπιάνω. Σαν μάνα το σκοτάδι μ' αγκαλιάζει, μια τέτοια ώρα θέλω να πεθάνω. Βραδιάζει, παιδί της νύχτας μια ζωή, δεν το αντέχω το πρωί. Στα κασμίρια τους σφιγμένους εγώ τη νύχτα μόνο ζω, μαζί με εκείνους αγαπώ, με τους παράνομους και τους αδικημένους. Βραδιάζει πάλι σήμερα, βραδιάζει και έρχεται η ώρα δικιά μου, αυτή που σαν πουκάμι σωτεριάζει με τη μελαγχολία στην καρδιά μου. Βραδιάζει. Έρε την Παρασκευή τι θα γίνει το βράδυ. Την Παρασκευή το βράδυ, Παναίτσα μου, μου ετοιμάσες με δάκρυα τη βαλίτσα μου. Δεν θέλαν ορισμένοι να ζούμε αγαπημένοι. Μια ευτυχία κρέμισε και μια βαλίτσα γέμισε. Με καημούς, με αναμνήσεις και με βασάνα. Έλα πόνε, έλα χάρε, δυο δυστυχισμένους πάρε, που τους χώρισε η ζωή. Και στον άλλο κόσμο ίσως το ανθρωπινό το μίσος να μη φτάνει ως εκεί. Έλα Παντελή! Το βράδυ, Παναίτσα μου, κεραυνό να είχες ρίξει στη φωλίτσα μου, να καίγες στο όνειρό μας και μας μαζί τους δυο μας. Οι άνθρωποι νομίσανε ότι παρανομήσανε και τον όμορφο δεσμό μας πολεμήσανε. Έλα Σπύρο! Έλα πόνε, έλα χάρε, δυο δυστυχισμένους πάρε, που τους χώρισε η ζωή. Και στον άλλο κόσμο ίσως το ανθρωπινό το μίσος να μη φτάνει ως εκεί. Μπράβο! Σπύρο! Σπύρο! Κάτσε να τη φέρω, κάτσε να τη φέρω, παιδιά, γιατί δεν έρχεται αυτή. Εντάξει, μετά το ζεϊμπέκικο. Ναι. Πόσο λάθος έκανα που για σένα πέθαινα. Τώρα που με πούλησες το ξέρω. Δεν υπάρχουν άγγελοι, δεν με ξεγέλανε. Ξαναπροδόθηκα. Δεν υπάρχουν άγγελοι κι ας λένε. Δεν υπάρχουν άγγελοι, δεν με ξεγέλανε. Τα γαλάζια μάτια τάξαν τα μαλλιά. Ζωή, παλαρίνα από ζωή. Μήπως ήσουν από ζωή, παλαρίνα από ζωή. Όταν χορεύεις μάτια μου ζηλεύουν οι γοργόνες. Για το χορό σου τρέμουνε στην πίστα οι κολόνες. Όταν χορεύεις μάτια μου ζηλεύουν οι γοργόνες. Κι απ' το χορό σου τρέμουνε στην πίστα οι κολόνες. Έλα πάμε, όχνα δω. Το αλέ μέλλον ακόμα θα ακολούσε τέτοιο σώμα. Για μαζί σου Βαλεντίνο θα το τρελαίνες και εκείνο. Για μαζί σου Βαλεντίνο θα το τρελαίνες και εκείνο. Όταν χορεύεις μάτια μου ζηλεύουν οι γοργόνες. Απ' το χορό σου τρέμουνε στην πίστα οι κολόνες. Όταν χορεύεις μάτια μου ζηλεύουν οι γοργόνες. Απ' το χορό σου τρέμουνε στην πίστα οι κολόνες. Στην όρη και σπανίως υπόνη το κακό παραμονεύει και τη χώρα υπόνομευει. Όλοι επάνω! Οι κυβερνήσεις πέφτουνε, μα η αγάπη μένει. Μας δική μας τυραννά, μας γονατίζει, μας χαμά κι αυτή μας αγκαλιά να μ' ανακρίνεις της καληνύχτας τα φίλια τι μου τα δίνεις. Δε φεύγω απόψε κι κι απ' τα μαξί δεν θα βγω. Κι αν έχεις τίποτα μαζί μου να συγκρίνεις, εδώ να μείνεις, να το μαθούμε κι οι δυο. Εδώ να μείνεις, εδώ να μείνεις, της καληνύχτας τα φιλιά μη μου τα δίνεις. Εδώ να μείνεις, εδώ να μείνεις, της καληνύχτας τα φιλιά τι μου τα δίνεις. Εδώ και τώρα, γιατί ο δρόμος μας παλιός και κάτι φορά της καληνύχτας τα φίλια δεν είναι δώρα. Δεν φεύγω απόψε κι απ' τη ζωή σου δεν θα βγω. Κι αν είναι η σχέση μας μισή, τα λόγια φορά. Εδώ και τώρα, στις αγάπη στο θυμό. Εδώ να μείνεις, εδώ να μείνεις, εις καλή στα φιλιά μη μου τα δίνεις. Εδώ να μείνεις, εδώ να μείνεις, της καληνύχτας στα φιλιά τι μου τα δίνεις. Ο Πέτρος, ο Στέλιος, η Ειρήνη, η Νατάσα και ο Γιώργος. Μάλιστα, κυρία. Τηλέφωνο. Σε συζητάν δίχως γιατί και όχι αδικά, όπως κοιμάσαι στα στενά παλιαλά τα δικά. Έγινες φήμη και γι' αυτό δεν φυλακίζεσαι. Ζεις στο σκοτάδι πάστρικα, μα δεν ορκίζεσαι. Λάμπεις τα κόκκινα σάτερ που σε τυλίγουνε, άσπροι και σέρτικοι καπνοί σε καταπίνουνε. Σε καλτερή μια ξενυχτάς, υγρά λίθος τρονά, στου πληρωμένου παράδεισου την αυλοπορτά. Πόσα δεινώ, πόσα θες, στα άλλα τα δικά πουλάνε αυτό που θες. Κάθε καμαράκελη με βαριά παλικαρίσια να πνοεί. Τόσα δεινώ, πόσα θες, στα άλλα τα δικά πουλάνε αυτό που θες. Κάθε καμαράκελη με βαριά παλικαρίσια να πνοεί. καφένε στο λιμάνιο, στο λιμάνιο την άκρη τον έκτισε το δάκρυ αυτόν που μένουνε. Αυτόν που μένουνε και περιμένουνε. Έχω ένα καφένε που ακούει όλο τα ίδια για βάρκα και ταξίδια αυτόν που μένουνε, αυτόν που μένουνε και περιμένουνε. Όπα, έλα, πάμε παιδιά! Όταν σε κοιτώ στα μάτια δεν μπορείς να μου κρυφτείς. Κάτι σε κάνε να κλάψεις και να πικραθείς. Για κοίτα με στα μάτια λοιπόν και εξηγήσου που είναι το ζεστό, το γλυκό το φιλί σου. Δεν είχες μυστικά από μένα θυμίσου. Για κοίτα με στα μάτια λοιπόν, για κοίτα με στα μάτια λοιπόν και εξηγήσου που είναι το ζεστό, το γλυκό το φιλί σου. Δεν είχες μυστικά από μένα θυμίσου. Για κοίτα με στα μάτια λοιπόν. Αυτό το λέω έτσι γιατί το νιώθω έτσι. εσύ. Εγώ τι να πω. Μετά από αυτό. Δεν μιλάμε, δεν μιλάμε πια, δεν μιλάμε. Φτάνει μια ματιά και γυρνάμε. Πρόσωπο αλλού και πελάτη. Φταίει κάτι που δεν μιλάμε. Δίχως χέρια πια κουπάμε. Τα μεσημεριά κάνω πως κοιμάμαι. Μήπως και βρεθώ στον όνειρό σου, στο πλευρό σου εγώ. Αγάπη μου όλα καλά, δεν ζητάω πιο πολλά. Είσαι εδώ κι είναι πάντα αυτό αρκετό. Και όσα δεν έχουμε πει μέσα από τη σιωπή, χρόνια τώρα φωνάζουμε σ' αγαπώ. Αγάπη μου όλα καλά, δεν ζητάω πιο πολλά. Είσαι εδώ κι είναι πάντα αυτό αρκετό. Και όσα δεν έχουμε πει μέσα από τη σιωπή, χρόνια τώρα φωνάζουν σ' αγαπώ. Ρε παιδιά, χάλια περνάμε, σας το χρωστάω δηλαδή, ειλικρινά. Εμείς πάλι. Τι καημούς, πού να τους πω. Μπορεί και να είναι η κορυφαία στιγμή της βαριάς, δεν ξέρω. Παντελής Καναράκης, παιδιά. Παντελή, δώσ' τώρα. Κάτσε δίπλα μου και τα χαρτιά σου ρίχτα και τα βοτάνια, πουλά μου, πουλά μου, πουλά μου. Ένα ζητάω να μου πεις που θα σε βρω τη νύχτα. Τσίγκανα γύρω, πουλά μου, πουλά μου, πουλά μου. Που στα κλάρω που στα καροτή και γαριφαλό σταυρί. Έτσι, το παλέτο μου. Τα άστρα διαβάζεις του ουρανού και τις γραμμές στο χέρι. Σαν τις παλιές τις μάγισσες, μάγισσες, μάγισσες. Μα να διαβάσεις μια καρδιά δεν το έχεις καταφέρει. Καρδιά μου εσύ τη ράγισσες, ράγισσες, ράγισσες. Που στα κλαροπή και γαριβαλό σταυρί. Που στα κλαροπή και γαριβαλό σταυρί. Έτσι. Σου το έχω πει από καιρό, άσε τα μου πεσούπα. Τα κολπά σου, τα χίλια σου, χίλια χίλια σου. Πέτα το ρίγα, τον καρό, πέτα την δάμα κούπα και δώσε μου τα χίλια σου, χίλια σου, χίλια σου. Φούστα κλαρωτή και γαρίφαλο σταφτή, φούστα κλαρωτή και γαρίφαλο σταφτή. Τι το θέλεις τι? Το γαρίφαλο σταφτή. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ο καλύτερος ήτανε. Γεια σου, Παντελή. Ναι, αλλά αυτό το φανταζόσουνα? Όχι. Όχι, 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 όχι. Και... ήταν όλα τα λεφτά. Πολύ πράγμα. Πολύ ωραίο ήταν. Τη Sunny την Μπαλτζή την έχουμε συνηθίσει να γράφει πάρα πολύ σπουδαία τραγούδια. Τώρα λέει θα μας πει τραγούδι. Να το πει. Σήκωρε, Sunny. Πόσε, Sunny. Πόνεσέ μας, Sunny. Πόνα μας. Να σας πω ότι πριν από χρόνια είχα δει έναν εφιάλτη ο οποίος ήταν απέσιος. Ήμουνα γυμνή. Καταρχήν, να ξεκινήσουμε από αυτό. Τραγουδούσα support στους Sex Pistols και απέναντί μου ήταν ο κύριος Νικολόπουλος, η Νατάσα Θεοδωρίδου, ο Χρήστος Δάντης και όλο αυτό το εξαιρετικό πάνελ. Και εγώ, εσύ δεν ξέρω τι φορούσες, εγώ ξέρω ότι φωνή δεν έχω, αλλά έχω λίγη αλήθεια. Μου το ζήτησε η Νατάσα, δεν μπορούσα να αρνηθώ. Απόψε πήγες. Δεν ξέρω τι ζητάς και αν το βρήκες. Αχ, να σου να τσιγάρο τελευταίο. Γουλιά, γουλιά μαζί σου να τα λέω. Μα τι να πω που με στεγνεί από ψηλά κι από παρέα και σ' αγαπώ γιατί είσαι άπιαστος σαν όλα ωραία. Να σου πω άδειο βαγόνι, το μυαλό μου αραγμένο. Το σ' αγαπώ, πάνω στο μπράτσο μου χαράζω την πληγή και δεν μπορώ να μη σε δω ούτε να μη σε περιμένω. Δεν μπορείς να ακολουθήσεις τη δική μου τη φυγή. Κι αν τα θέλες σε μένα μην τα ψάξεις. Εδώ που είμαι άσε με. να μείνω χωρίς να προσπαθήσεις να μ' αλλάξεις. Να πω στο περιθώριο που ζω φυλακισμένη, το σ' αγαπώ μοιάζει με λέξη που τη λέει μεθυσμένη. Τι να σου πω, άδειο βαγόνι, το μυαλό μου αραγμένο, το σ' αγαπώ. Πάνω στο μπράτσο μου χαράζω την πληγή και δεν μπορώ να μη σε δούνε, να μη σε περιμένω. Ούτε μπορείς να ακολουθήσεις τη δική μου ηθική. Από παρέα και σ' αγαπώ, γιατί σε άπιαστο σαν όλα τα ωραία. Τι να σου πω, άδειο βαγόνι, το μυαλό μου αραγμένο, το σ' αγαπώ. Πάνω στην πράξη μου χαράζω την πληγή, την πληγή. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Μετά του Χρήστου Δάντεος, για σένα δεν μπορώ. Ντουέτο, εσύ. Τώρα εντάξει. Δεν μπορώ να βγω να ζητιανέψω, κάθε ντροπή να αντέξω, για σένα ναι μπορώ. Για σένα ναι μπορώ να βγω γυμνή στους δρόμους, αντίθετα στους νόμους και κάθε για σένα ναι μπορώ τις φλέβες μου να σχίσω, το αίμα μου να αφήσω να τρέξει σαν νερό. Για σένα ναι μπορώ πατρίδα να προδώσω, Χριστέ τρέπομαι τόσο, όμως το μπορώ. Για σένα ναι μπορώ φωνιά να προσκυνήσω, λεπρό να τον φιλήσω. Για σένα ναι μπορώ, για σένα ναι μπορώ στον Άδη να κατέβω και σέρνοντας να ανέβω το πιο ψηλό. βουνό. Για σένα ναι μπορώ στα απόσπασμα να πάω και να χαμογελάω σαν να ήταν γιορτή. Να αφήσω σαν νερό το αίμα μου να τρέξει χωρίς να πω μια λέξη, ούτε όχι ούτε γιατί. Για σένα ναι μπορώ τις φλέβες μου να σχίσω, το αίμα μου να αφήσω να τρέξει σαν νερό. Για σένα ναι μπορώ πατρίδα να προδώσω. Χριστέ, ντρέπομαι τόσο κι όμως φτάνει, Ζήλια. Φτάνει, Χρήστο, φτάνει. Εντάξει. Είσαι φίλος μου, σ' αγαπάω, αλλά φτάνει. Κάτσε κάτω. Πήγαινε εκεί, αγάπη μου, θα έρθει ο Διονυσίου. Πήγαινε σπίτι. Λίγο όμως, λίγο. Μην το παρακάνετε, αυτό με εκνευρίζει. Στέλιος Διονυσίου, λοιπόν. Λες αγάπη, μα δεν είμαι η αγάπη σου. Στο πέρασμα σου είμαι ένας καλοπάτι σου. Με λες αγάπη, μα δεν είμαι η αγάπη σου. Είμαι ένα βήμα στο μεγάλο μονοπάτι σου. Σε λέω αγάπη, γιατί είσαι η αγάπη μου. Γιατί μου δίνεις τη συγγνώμη σου στα λάθη μου. Σε λέω αγάπη, γιατί είσαι η αγάπη μου. Χωρίς εσένα θα χανόμουν στα πάθη μου. Αγάπη μου στα μάτια κοίταξέ με, κι αγάπη μόνο αγάπη φωνάξε με. Κοντά σου μια ζωή φυλάκισέ με, και μη μ' αφήνεις να χαθώ κι αγκαλιάσέ με. Με λες αγάπη, μα δεν είμαι η αγάπη σου. Ποτέ δεν ήμουν το ξενύχτη ένα βράδυ σου. Με λες αγάπη, μα δεν είμαι η αγάπη σου. Κι ας έχω δώσει τη ζωή μου εγώ για χάρη σου. Σε λέω αγάπη, γιατί ξέρω θυσιάστηκες. Γιατί μαζί μου δεν μου είπες πως κουράστηκες. Σε λέω αγάπη, γιατί ξέρω θυσιάστηκες. Γιατί στις δύσκολες στιγμές εσύ μου στάθηκες. Αγάπη μου στα μάτια κοίταξέ με, κι αγάπη μόνο αγάπη φωνάξε με. Κοντά σου μια ζωή φυλάκισέ με, και μη μ' αφήνεις να χαθώ κι αγκαλιάσέ με. Αγάπη μου στα μάτια κοίταξέ με, αφήνεις να χαθώ και αγκαλιάσέ με. Και μη μ' αφήνεις να χαθώ και αγκαλιάσέ με. Αγάπη μου, αγάπη. Εσύ ήσουν ο κύριος. Ήτανε. Ο Στέλιος ήταν κύριος. Έκανε μια έτσι, έφυγε. Όχι, οι άλλοι κάθονται μια ώρα εκεί πέρα. Να πεις. Πέτρο μου. Πέτρος Ιακωβίδης. Πέτρο μου, γλυκέ. Έλα, Πέτρο μου. Το βλέμμα πώς θέλεις να χωρίσουμε και τι δεν θα δεινά αυτό να ήταν ψέμα. Μου τα πάνε τα μαλλιά σου, που θέλουν να μου πουν τα δυο σου χείλη. Μου τα πάνε τα μάτια σου, πως τώρα πια θέλεις να μείνουνε δυο φίλοι. Δεν θέλω τέτοιους φίλους, δεν θέλω τέτοιους φίλους να με κάνε πικρά να πληγωθώ. Δεν θέλω τέτοιους φίλους, φίλους που θέλουν να με βλέπουν από αυτά που θέλουν να μου πουν τα δυο σου χείλη. Μου τα πάνε τα μάτια σου, πως τώρα πια θέλεις να μείνουμε δυο φίλοι. Δεν θέλω τέτοιους φίλους, δεν θέλω τέτοιους φίλους που να με κάνουνε πικρά να πληγωθώ. Δεν θέλω τέτοιους φίλους, φίλους που θέλουν να με μπερδεύουν. Παιδιά, τι κύριε Πέτρο, τι κύριε Πέτρο. Ακούγουμε τραβηχτική. Μήπως ενοχλούμε, παιδιά. Ρε παιδιά, έχει επίπεδο εκπομπή, κόφτε τώρα. Είμαι τραβηχτική. Σωστά εσύ είμαι. Σήκω, Ειρηνάκη μου, αγάπη μου, σήκω, γιατί εσά δεν φοβάμαι. Πάμε. Γιατί αυτή είναι... Μην βιάζεσαι. Παρόλο που είναι ένα συμπαθέστατο πλάσμα, τώρα γνωριστήκαμε. Είναι εξαιρετική τραγουδίστρια, Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Εδώ δώστε τα όλα, είναι αγαπημένο μου τραγούδι. Πάμε! Δεν ξέρω πόσο σ' αγαπώ, δεν ξέρω πόσο σ' αγαπώ. Μέτρο δεν έχει αγάπη. Είναι απ' τον ήλιο πιο ψηλά, είναι απ' τον ήλιο πιο ψηλά. Και δεν τη φτάνει η μάνα. Σπίθα στην αρχή και μιας βροχής ψυχάλα και γίνει σπίθα πυρκαγιά, και γίνει σπίθα πυρκαγιά και πελαγμός ιστάλια. Η αγάπη που μας έδεσε πόνο δεν θα γνωρίσει. Είμαστε δυο σταλαγματιές, είμαστε δυο σταλαγματιές. Αφού στα λέω από την ίδια κρίση. Μια σπίθα στην αρχή και μιας βροχής ψυχάνα και γίνει σπίθα πυργανιά, και γίνει σπίθα πυργανιά. Αχ, και πρέπει να ακούς τις στην αρχή και μιας βροχής ψυχάλα και γίνει σπίθα πυρκαγιά, και γίνει σπίθα πυρκαγιά και πελαγμός ιστάλια. Πήρε φωτιά η ζωή που ζήσαμε μαζί. Κρυμά τέτοια τύχη κρυμά. Είδα χαμένος χρόνος κρυμά. Ξύλεψες τη ψευτιά, της άναψες φωτιά. Έλα Αμέλια! Ένα σπίτι καίγεται, παίρνει η ζωή μου φωτιά. Κρίμα που σ' αγάπησα, μα δεν αξίζεις ούτε ματιά. Κρίμα να σε εσύ το κρίμα μου, κρίμα να περνάς για θύμα μου. Κρίμα δώσα όνειρα χαμένα. Δίχως λόγο για φορμή, η καρδιά σου άλλη θέλει. Δίχως λόγο για φορμή, με κάνες ευτές κουρέλι. Δίχως πρόσεχε για φορμή, πάζεψες τα πράγματα σου, μα εδώ δεν θα με βρεις όταν πέσουν τα φτερά σου. Έλα Σταύρο μου, έλα Σταύρο μου. Ακούστε με καλά. Σε τελική ανάλυση τη θέλεις από μένα. Σκοτεινές σαν τα όνειρα που έκανα για σένα. Σε τελική ανάλυση τη θέλεις από μένα. Θέλω να φύγεις να σε με. Δεν κάνεις πια για μένα. Φεύγεις στο πρωινικό κι εγώ γυρνώ στην άδεια μου ζωή. Η νύχτα είναι που κάμισο για τους αμαρτωλούς. Η νύχτα μόνο αντέχει, σηκώθηκε τους τρελούς. Περίπου μ' αγαπάς, περίπου με πιστεύεις, δεν ξέρεις τι ζητάς. Δεν ξέρεις τι γυρεύεις. Περίπου μ' αγαπάς, περίπου μ' αγκαλιάζεις. Στα δύο μια καρδιά, δεν ξέρεις να μοιράζεις. Σταύρο, παίξε για μας. Παίξε για μας, κάνε μας να κλάψουμε. Δεν αγκαλιάστηκα με κανέναν, είδες, με λάθος σας. Χάλια, παιδιά, χάλια, ειλικρινά δηλαδή, χάλια. Σου δύσκολα τα πυκνήμαδες προβολής ανρήξης. Πόσο απέχει απ' το χωριά το μαζί, όσο μια πόρτα απ' τη διπλανή ζωή, αν τη διαρρήξεις. Νύχτα συχνά ρωτάς για την όροπα σου, αν είμαι ακόμα δεδομένο ανοιχτό. Τις πιθανότητες θα σου τις πω μόνο εγώ, που έχω για μάρτυρα καμένο ουρανό. Ας τα όλα και έλα τη ζητάω, μακριά σου δύσκολα περνάω, όσο σε τιμάται με ξεχνάω, ομοιρώ εδώ. Ας τα όλα και έλα με κανόνο, ότι μας χωρίζει στο κρεόνο. Για σένα, για σένα, για σένα, για σένα. Όχι, γιατί... για σένα, για σένα, μόνο από τα τραγούδια που τσέχεις αφιερώσει τα έχουμε μάθει όλα, ρε φίλε. Έχω έχει κώδικας. Δεν σε φοβάμαι. Ρε, τι έχω πάθει με το πάθει. Κάτσε, κάτσε μου. Θέλω πολύ γρήγορα, όποιος θέλει κάτι να δηλώσει για δουλειές του καλοκαιριού να το δηλώσει. Παρακαλώ. Θέλει κάποιος να δηλώσετε κάτι? Εγώ θέλω να δηλώσω ότι όλο το καλοκαίρι θα με την Νατάσα εκδρομές Φαντασία, όταν είναι στη Φαντασία. Θα πάμε, το έχουμε υποσχεθεί. Εμείς είμαστε στη Φαντασία με τον Πέτρο, με τον Θοδωρή. Είμαστε πάρα πολύ ωραία, περνάμε εκεί και πρέπει να έρθετε. Είναι απέναντι από τη θάλασσα. Όχι πρέπει, το κλείσαμε και μετά θα μας πας και στο μαγαζί της Sunny. Ναι, Sunny, έχουμε κανονίσει να ξέρετε εν αγνία σας, παίρνετε όργανα και πάμε μόλις γυρίσει ο Σπύρος από τη δουλειά του. Σκορπίνα, εχέμηθη. Και εγώ το καλοκαίρι θα ακούω Νατάσα. Δεν φταίω εγώ, μην πεις τίποτα. Θέλει κανείς να δηλώσει κάτι, γιατί προχωράω παρακάτω, παιδιά. Σάββατα στο Ρυθμό Stage με τον Μπάμπη. Με τον Μπάμπη, με τον Μπάμπη Τσέρτο, το ξέρω. Στο Ρυθμό Stage στην Νιούπολη. Κάτσε. Πηνελόπη, λέγε. Εμείς βγαίνουμε περιοδία μαζί με τον Γεράσιμο Σκιαδαρέ στην Μπέσυ Μάλφα και τον Τάσο Κονταράτο στην άγρια δύση μας, σε ένα κείμενο του Θοδωρή Αθερίδη, σε σκηνοδεσία Μπέσυ Μάλφα. Αυτά. Και φιλιά στη Θεσσαλονίκη. Αγάπη μου. Πηνελόπη, που κακές γλώσσες λένε ότι η Μπέσυ Μάλφα και εσάς σκηνοθέτης είναι έξοχη, ε. Είναι καταπληκτική. Καλά, αυτή είναι multi-talented η γυναίκα, δεν υπάρχει. Είναι καταπληκτική. Ναι, το κορίτσι μου, ναι. Υπέροχη. Η Τζένι θέλει, κύριε Παπαδόπουλο. Για πες εσύ θες να πεις. Το καλοκαίρι 27 Μαΐου ξεκινάμε στο θέατρο Χιτήριο. Ο φίλος μου ο Ελευτεράκης, Ρέπας Παπαθανασίου. Ναι. Ο Μάνος Παπαγιάννης. Το Σακελάριου, εσύ. Σακελάριου, ναι, διασκευή του Μιχάλη και του Θανάση. Μάνος Παπαγιάννης, Αγγελική Δαλιάνη, Μάνος Ιωάννου, Δήμητρα Σιγάλα. Το καλοκαίρι στο Χιτήριο, στην Ιερά Οδό. Καλή επιτυχία. Θα έρθουμε και εκεί. Θα έρθουμε. Ναι. Εγώ τώρα είχα δηλώσει τον ημιπέθριο, αλλά άκουσα ότι τώρα... Είναι σαχλό. Καλά, κόψτε το στο μοντάζ, μέχρι να κοιτάς, δεν είναι τίποτα. Κάντε να γράφει και κόψτε το. Πόσο πολύ μπορεί να με εκθέσεις εσύ? Δεν έχεις ιδέα. Δεν έχω ιδέα. Το ξέρω, δεν το φαντάζομαι. Δεν ξέρει κανείς τι σημαίνει αϊπνία αν δεν έχει φιλοξενήσει στο σπίτι του Παντελή Καναράκη. Δεν ξέρει κανείς. Να μην μπορείς να κοιμηθείς. Λατρεία. Αυτό που λέει ότι όταν πρώτο ήρθα από τη Θεσσαλονίκη και έπρεπε κάπου να μείνω, ο κλήρος έπεσε στο Χρήστο Δάντη και με φιλοξένησε τον πρώτο μήνα μέχρι να τακτοποιηθώ. Καλόβολο, παιδί, καλόβολο. Δεν κοιμήθηκες. Σαν το Μοτσαλάκι, όπου το βάζεις κάθεται. Δεν κοιμόμουνα. Ένα πόλεμο για το... Θέλει η κυρία Sunny Μπαλτζή, παιδιά, έχει να κάνει τοποθέτηση, τοποθετείτε. Σας ζητώ συγγνώμη. Θέλω να πω για τον τελευταίο δίσκο της Αρλέτας. Λοιπόν, περίμενε, το έχω μάθει αυτό. Ναι. Είναι σπουδαίο αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Είναι κάτι που κάνουμε με πολύ αγάπη. Έμελε είναι ο τελευταίος δίσκος της μεγάλης μας Αρλέτας. Ελπίζουμε ο κόσμος να τον αγαπήσει όπως εμείς. Τη μουσική έγραψε ο Λάκης Παπαδόπουλος, κατά κόσμον Λάκης με τα ψηλά ρεβέρ. Όλους τους τοίχους εγώ. θέλω να κάνω μια μικρή αναφορά στη Μαριανίνα Κριεζή, που είναι η θεά που άκουσα πρώτη φορά στη ζωή μου. Και έτσι αγάπησα τον Λάκη και θεωρώ μεγάλη μου τιμή για αυτό που έχει γίνει. Και να ευχαριστήσω και τον κόσμο για τα δεύτερα κλειδιά που αυτή τη στιγμή πάει για νούμερο ένα Airplay με την Ελεονόρα Ζουγανέλη. Αφού είσαι υπέροχη. Και επίσης να πω ότι γούσταρα απίστευτα το κομμάτι που κάναμε με την Νατάσα. Το τι είναι το ξημέρωμα. Μπράβο, το κάναμε και είναι ο λόγος που είμαι σήμερα εδώ πέρα. Και της εύχομαι ό,τι καλύτερο. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που είμαι σήμερα εδώ. Αγκαλιάζει πολύ όμως, αγκαλιάζει πολύ λίγο. Μόνο αυτό που να πούμε, αγκαλιάζει πολύ. Να πω και εγώ θα κάνω κάτι. Θα πρέπει να εξοικειωθείς, αγόρι μου. Μιλάει και ο Δάντης που πήρε το παλτό και έφυγε και είμαστε ακόμη με αυτό, ρε συ Χρήστο. Μήπως είναι καιρός να κάνουμε... Μήπως είναι καιρός να κάνουμε τίποτα με την Νατάσα. Μακάρι, μακάρι. Πάντως αυτό το ένδυμα δεν αλλάζει. Μήπως είναι καιρός να κάνουμε ένα καινούριο παλτό, όπως Νατάσα. Τίποτα. Να πούνε τα παιδιά λίγο για το παλτό και να πω εγώ ότι μετά τη Φαντασία ο Γιώργος έχει ξεκινήσει περιοδία και θα πάω κι εγώ να τον βρω να κάνουμε το τελευταίο μέρος περιοδίας την καλοκαιρινή, τον Αύγουστο. Θα έρθω κι εγώ, μπορώ. Εσύ έχεις Ελευθέρα, έχεις εισιτήριο χωρίς. Επιστροφή. Όχι, χωρίς να χρειάζεται ούτε να το δει. Στο Γεφόρια. Στα μισά θα πηγαίνεις με την Νατάσα και στα μισά θα άρχισε Νικολόπουλος. Πίτσα Παπαδοπούλου και εγώ. Ναι. Το αγοράζω. Περιβόλι του ουρανού. Το χειμώνα πάλι στο Περιβόλι του ουρανού θα είστε. Α, ναι. Να έρχομαι να τραγουδάω, ρε μάστρο. Το χειμώνα. Περίμενε, περίμενε. Αυτό είναι πρόταση που λες. Είναι πρόταση, να έρχομαι να τραγουδάω. Εύκολα. Κάνουμε μια πρόβα. Τώρα. Φύγαμε. Πάμε. Τι καλά θα γίνει. Σφαγή, σφαγή. Τα πιάτα. Τώρα αρχίζουν τα σοβαρά. Στέλιο, βοήθαμε. Άμα κάτσω για να γράψω όσα μου κάνες εσύ. Κι αν μετάνιωσες κι αν εγύρισες η καρδιά μου σε μισή. Κι αν μετάνιωσες κι αν εγύρισες η καρδιά μου σε μισή. Άσε με να ζήσω μοναχός, έγινα στον πόνο μου γιατρός. Έρχεσαι να ανάψεις τη φωτιά. Άσε με να σε ξεχάσω. Να γκρεμίζεις και να καις. Κι αν μετάνιωσες δεν γιατρεύτηκαν της καρδιάς μου οι πληγές. Κι αν μετάνιωσες δεν γιατρεύτηκαν της καρδιάς μου οι πληγές. Υπάρχει δράση σε εμάς. Βέβαια θα τα πω και με απόλυτη χαρά. Στο πιάνο είναι ο Αντώνης ο Παπαδόπουλος. Γεια σου, Αντώνη. Στο βιολί ο Μιχάλης ο Γκιουλετζής. Γεια σου, Μιχάλη. Στο κλαρίνο ο Σταύρος ο Παζαρέτζης. Γεια Σταυρό. Στο μπάσο ο Ηλίας ο Τσαπατσάρης. Στην κιθάρα ο Τάσος ο Δελιμιχάλης. Στα κρουστά το αγόρι μου, Αρσένης Νάσης. Έλα, Αρσένη! Έλα, Αρσένη! Στην κιθάρα ο Γιώργος ο Παρασκευάς. Στο μπουζούκι ο Δημήτρης ο Σταματελόπουλος. Ο Δημήτρη! Το άλλο μπουζούκι ο Σωτήρης ο Κάτσας. Αυτό το ξέρω χρόνια πολλά. Από πού το ξέρεις, κύριε? Με ρωτάει από πού σε ξέρω, άκου τώρα. Α, το ντράμερ δεν είπα. Θα το πω. Δεν πειράζει. Πρόσεξε. Ο ντράμερ είναι ο Κώστας ο Καρασαβίδης, είναι πιο μικρός από τη μεγάλη μου κόρη. Γεια σου, Κωνσταντή! Και να κλείσω με το μαέστρο μου, ένα συνοδοιπόρο τα τελευταία 17-18 συναπτά έτη. Το Θανάση το Βήχο. Πολύ αγάπη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ το χοροπαίγνιο. Ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά από τη Χαλκίδα. Και ευχαριστούμε το fan club της Νατάσας. Α, τέλεια! Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Μπράβο, μαέστρο. Εγώ εδώ έχω τελειώσει. Άμα θες να πεις κάτι, πες. Τις πόρτες του έκλεισε. Πάμε! Κι ο ουρανός σαν καθρέφτης που έσπασες. Κοντείτε, παιδιά! Ένα, δύο, μια λέξη μόνο που κρύβει μέσα της οργή και πόνο. Όπου και να σε, να με θυμάσαι. Σ' όποια αγκαλιά κι αν βρεθεί, σ' όποια χείλη φυλάς θα με. Σας ευχαριστώ όλους, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ.